Του πιάνει το πόδι και συγκύρι. Του πιάνει το πόδι και παίζουν λαβές κάτω. Τον έχει γραπώσει άσχημα. Τον έχει γραπώσει άσχημα, προσπαθεί να ξεφύγει από εμάς. Και εκείνη της πουτάνας. Πάνω εκεί πέρα τον έχει πιάσει από εμάς. Και το πετάει κάτω και συγκύρι. Αλλά επιτίθεται ξανά. Και συγκύρι επιτίθεται ξανά. Όπου και με ανεβάζω εκεί. Ω, και μπαίνει πάλι μέσα. Γονατιές πέφτουν εδώ πέρα. Να μου το θωμάνε. Θα πάμε... Αυτό για σένα. Το Ζάχος εγκαταλείπει τον αγώνα. Loser. Εκεί για να δούμε. Ξύλο και εκεί. Έφεγε μια καλή χθωμάς. Αλλά επιτίθεται πολύ άγρια. Του κάνει το πόδι και συγκύρι πάλι. Τον πετάξει καλιά, τον κρεμίσει κάτω. Τον αρπάζει πάλι ο Ζάχος, Και τώρα δύσκολα τα πράγματα. Γιατί κρεμίζεται κάτω. Μάρακα, τι πρέπει να κατεβάσει το παντελόνι. Πολύ άγρο ξύλο και συγκύρι. Πω και τους μπόξε ο Ζάχος. Ω, και το ξαπλώθηκατε και συγκύρι. Αυτό και συγκύρι το νοκάουτ της χρονιάς. Κύριε Τσεκής, φοβερό να κάνω το Κώστα Ζάχο. Έλα. Φοβερό να κάνω και μαλάκα. Έλα. Περίμενα να κάνω σκούπα ρε. Φοβερό να κάνω και πάμε. Τα βγάζει όλα και συγκύρι, τα βγάζει όλα ο Κώστας Ζάχος. Τα βγάζει όλα που έριξε το νοκάουτ πριν τη Θωμά. Ξεκινάει, fight! Θέλω να δω γρήγορα επόμενο νοκάουτ, Θέλω γρήγορο νοκάουτ, μαλάκες, τελειώνει, έλα. Ω, και σε κύριε. Ω, και σε κύριε. Τι φοβήθηκε. Θέλω